Porsche που έχει ο γιος σας? Πώς την απέκτησε, από ποια εργασία? Το γιο μου. Πού τη βρήκε? Τη γόρασε, δεν την έκλεψε. Πόσο? Γεια ήταν. Πες ο γιος σου λοιπόν από πού τα βρήκε τα χρήματα να κυκλοφορεί με Porsche στο χωριό. Όχι, έχει δικιά του επιχείρηση. Τι επιχείρηση? Τι επιχείρηση? Πόσο την αγόρασε και τι μοντέλο είναι? Του 19 την πήρε. Την πήρε του 2021. Το 21 μες στον κορονοϊό πήρε Porsche. Πόσο την πήρε? 47.000. Πώς? Από πού τα βρήκε? 47.000. Πού, στο δρόμο τα βρήκε?